κινούμενοι προς τα Ιωάννινα. Επικηρύσεις στην Ήπειρο. Στις 5 Οκτωβρίου του 1912, η μέρα που άρχισαν οι επικηρύσεις των Τούρκων, το μεγαλύτερο μέρος του στρατού Υπήρου, 10.500 άνδρες, ήταν συγκεντρωμένο στην περιοχή της Άρτας. Το τελικό στρατό της Υπήρου αποτελούσαν δύο μεραρχίες με έδρα τα Ιωάννινα, συνολικής δύναμης 20.000 ανδρών, οι οποίοι υπάγονταν στο σώμα στρατού υπό τον Εσάτ Πασά. Με την έναρξη των επιχειρήσεων τη νύχτα 5η προς 6 Οκτωβρίου, ο ελληνικός στρατός απόδεισε τα εκρηκτικά τμήματα που ήταν εγκαταστημένα στη γραμμή του ποταμού Αράκτου και μετά από σκληρούς και αναλωσόμενους αγώνες, κατόρθωσε μέχρι την 12η Οκτωβρίου να απελευθερώσει την Φιλιππιάδα. Την 14η Οκτωβρίου, το τμήμα στρατιές Υπήρου ενισχύθηκε με ένα σύνταγμα κριτών, δυνάμεως 2.000 ανδρών, και συνέχισε τις επιχειρήσεις του με αποτέλεσμα την 20η Οκτωβρίου να απελευθερωθεί η Νικόπολη και την 21η Οκτωβρίου η Πρέβεζα. Η ελληνική κυβέρνηση, αποπλέγοντας την επέκταση διεισδύσεως των στρατευμάτων στην Βόρεια Ήπειρο, διέταξε τον αρχηγό του στρατού Υπήρου να προβεί στην απελευθέρωση της Χιμάρας. Τις πρώτες πρωινές ώρες της 5ης Νοεμβρίου επιβάστηκαν σε πλοία στην Κέρκυρα ένα τμήμα εθελοντών κριτών και αποβάστηκαν στις 7:30 ώρα στη Χιμάρα χωρίς καμία εκρηκτική αντίσταση. Αλλά δεν συνέχισαν περαιτέρω λόγω της ύπαρξης ισχυρών τουρκοαλβανικών δυνάμεων από την κατεύθυνση του Αυλώνα. Μετά την αποκατάσταση της ασφάλειας στην περιοχή της Χιμάρας και το Υπουργείο Στρατιωτικών αποφάσισε την απόβαση τμήματων στους Αγίους 40, η οποία έγινε το πρωί της 24ης Νοεμβρίου χωρίς καμία αντίσταση, αφού εκεί η τουρκική χωροφυλακή είχε τραφεί ψευτική προς τον Δελφίνο μετά τις πρώτες βολές των ελληνικών πολεμικών πλοίων. Περιγραφή αμυντικής τοποθεσίας Ιωαννίνων. Το υψίπεδο των Ιωαννίνων έχει σχήμα ελεψοειδές με μέγιστο μήκος 40 χιλιόμετρα σε ευθεία γραμμή και μέγιστο πλάτος 22 χιλιόμετρα. Η από τη φύση αυτή οχυρή τοποθεσία είχε οργανωθεί από τον καιρό της ειρήνης με πολλά μόνιμα και μόνιμα έργα που είχαν κατασκευαστεί με την ευθύνη του διοικητού υπερβολικού του προρείου των Ιωαννίνων, Ατζαματάκη Δεχίπ Μπέι, και με την επίβλεψη γερμανικής στρατιωτικής αποστολής υπό τον στρατηγό Φόντερ Γκόλτς. Οι δυνάμεις των Τούρκων που υπεράσπισαν τα Ιωάννινα ήταν ένα σώμα στρατού υπό την αρχηγία του Εσάτ Πασά, συνολικής δύναμης 40.000 ανδρών. Στις 6 Φεβρουαρίου 1913 επισκέφθηκε το μέτωπο ο Πρωθυπουργός Ελευθέριος Βενιζέλος για να σχηματίσει από κοντά σαφή εικόνα της εκεί καταστάσεως και επιπλέον να συνοηθεί προσωπικά με τον αρχιστράτηγο και να καθορίσουν από κοινού με ποιον τρόπο θα συνεχιστούν οι επιχειρήσεις. Ο αρχιστράτηγος, έχοντας αναλάβει τη διοίκηση των μεραρχιών του στρατού Υπήρου, καθώς και των λοιπόν στρατιωτικών αποσπασμάτων, με συνολική δύναμη 762 αξιωματικών και 40.647 οπλιστών, αποφάσισε να επιτεθεί κατόπιν κατάλληλης προετοιμασίας με σκοπό την διάσπαση της αμυντικής τοποθεσίας των Ιωαννίνων. Το πρωί της 20 Φεβρουαρίου άρχισε η γενική επίθεση κατά της οφειλωμένης τοποθεσίας, σύμφωνα με το σχέδιο ενεργείας, το οποίο καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας εξελίσσονταν με αργό ρυθμό, χωρίς ουσιαστικά αποτελέσματα. Κατά τη διάρκεια της μάχης, το πρώτο σύνταγμα Ευξώνων κατάφερε να διεισδύσει στο εσωτερικό της τοποθεσίας, να αχθεί πρώτων Ιωαννίνων και να επιφέρει σύγχυση στις τάξεις των Τούρκων. Ο αρχηγός των τουρκικών δυνάμεων Εσάτ Πασά δεν ανέμενε στο τελειωτικό χτύπημα και απευθύνθηκε προς πρώτους ένωσες της Ρωσίας, Αυστρο-Ουγγαρίας, Γαλλίας και Ρουμανίας να μεσολαβήσουν για την παράδοση. Μισή ώρα είναι. Αρχίζει να φεύγει ο κόσμος. Στις 23.00 ώρα της 20 Φεβρουαρίου έφτασαν για τα γεγονότα οι προφυλακές του Ενάταγμου της Ευζώνων με άμαξα δύο Τούρκοι αξιωματικοί και ζήτησαν να συναντηθούν με τον αρχιστράτηγο για την κατάπαυση του πολέμου και την παράδοση της πόλης των Ιωαννίνων. Ο διοικητής του Ενάταγμου της Ευζώνων, Ταγματάρχης Μπελισσαρίου, οδήγησε ο ίδιος στην τουρκική αντιπροσωπεία στο Γενικό Στρατηγείο στο Χάνι του Εμίνα Γά, όπου και έφτασε στις 4:30 ώρα το πρωί στις 21 Φεβρουαρίου. Μετά από σύντομη ομιλία, επιτεύχθηκε η συμφωνία για την παράδοση της πόλης. Ο αρχιστράτηγος εισήλθε επισήμως στην πόλη την επομένη 22 Φεβρουαρίου κάτω από τις ενθουσιώδεις εκδηλώσεις των κατοίκων. Απελευθέρωση των νησιών του Αιγαίου. Ο ελληνικός στόλος, αφού συγκροτήθηκε στο Φάληρο, ορίστηκε σε δύο ομάδες, στο στόλο του Αιγαίου Πελάγους και στη μοίρα του Ιουνίου Πελάγους. Κύρια αποστολή του ελληνικού στόλου ήταν να καταστεί κύριος του Αιγαίου Πελάγους και να διακόψει τις θαλάσσιες συγκοινωνίες μεταξύ της Μικράς Ασίας και της Ευρωπαϊκής Τουρκίας. Για την επιτυχία της αποστολής του επιβαλλόταν η δημιουργία μιας ναυτικής βάσεως κοντά στη νότια έξοδο του Ελισπόντου. Η ανάγκη αυτή αλλά και οι εθνικοί λόγοι επέβαλαν την απελευθέρωση από το στόλο σε πρώτη φάση των νησιών του Βορείου Αιγαίου, Λίμνου, Ήβρου, Σαμοθράκης, Τενέδου κλπ. Και σε δεύτερο χρόνο την απελευθέρωση των άλλων ελληνικών πόλεων όπως της Λέσβου, της Χίου και της Σάμου. Την 6η Οκτωβρίου του 1912 ο ελληνικός στόλος έφτασε στο λιμάνι της Μύρινας, Λίμνου, και ζήτησε από τις τουρκικές αρχές την παράδοση της πόλης. Οι Τούρκοι δεν απείλησαν και μετά από παρέλευση 24 ωρών προθεσμίας διατάχθηκε η απόφαση των ελληνικών τμήματων στο λιμάνι του Μούδου, η οποία ολοκληρώθηκε την 11:00 ώρα της 8ης Οκτωβρίου, χωρίς να εκδηλωθεί καμία αντίσταση από τους Τούρκους. Η απελευθέρωση της Λίμνου εξασφάλισε τον ελληνικό στόλο. Το λιμάνι του Μούδρου, το οποίο ως ναυτική βάση προσέφερε πολύτιμες υπηρεσίες καθ' όλη τη διάρκεια του πολέμου.
Στη συνέχεια, ο ελληνικός στόλος απελευθέρωσε στις 18 Οκτωβρίου τα νησιά Θάσο, Άγιο Ευστράτιο και Ύμπρο, χωρίς καμία αντίσταση. Στις 19 Οκτωβρίου τη Σαμοθράκη, στις 21 Οκτωβρίου τα Ψαρά, στις 24 την Τέναντη και στις 4 Νοεμβρίου την Ικαρία. Οι κάτοικοι των νησιών αυτών υποδέχονταν με άκρατο ενθουσιασμό τα ελληνικά τμήματα που έγιναν δάκρυα χαράς για την ανάκτηση της ελευθερίας τους, ύστερα από 500 περίπου χρόνια σκλαβιάς. Απελευθέρωση νήσου Λέσβου. Την 8η Νοεμβρίου απέκτησε στο λιμάνι της Μυτιλήνης ο ελληνικός στόλος, ο οποίος ζήτησε από τις τουρκικές αρχές την παράδοση της πόλης. Οι Τούρκοι αρνήθηκαν και με δύναμη περίπου 2.000 ανδρών συμμετείχαν στο εσωτερικό του νησιού, προκειμένου να οργανώσουν την άμυνά τους. Κατά το χρονικό διάστημα από 8 Νοεμβρίου μέχρι 7 Δεκεμβρίου πραγματοποιήθηκαν και από τους δύο αντιπάλους επιθετικές ενέργειες χωρίς ουσιώδη αποτελέσματα. Τα ελληνικά τμήματα την 6η Δεκεμβρίου εκτόξευσαν εξοδοτημένη επίθεση κατοχικών θέσεων και ανάγκασαν τους Τούρκους το βράδυ της 7η Δεκεμβρίου να παραδοθούν. Στις 8.00 ώρα της 8η Δεκεμβρίου 1912 συναντήθηκαν οι ελληνικές και οι Έλληνες και οι Τούρκοι αντιπρόσωποι και υπέγραψαν το πρωτόκολλο παράδοσης της νήσου. Την 11 Νοεμβρίου ο ελληνικός στόλος έφτασε στοιχείο και ζήτησε την παράδοση της πόλης εντός 3 ωρών. Οι Τούρκοι αρνήθηκαν λόγω της ισχυρής αντίδυναμης που διέθεταν και για τον λόγο αυτό μετά από λίγο άρχισε η ελληνική απόβαση 4 χιλιόμετρα νότια της Χίου. Μετά την απόβαση οι Τούρκοι εγκατέλειψαν την πόλη της Χίου και συμμετείχθηκαν στην περιοχή του χωρίου Καριές για να οργανώσουν την άμυνά τους. Ύστερα από αυτό, οι αποβατικές δυνάμεις κινήθηκαν προς την πόλη της Χίου, την οποία εισήρθαν στις 8.00 ώρα το 10 Νοεμβρίου του 1912, χωρίς να συναντήσουν καμία αντίσταση. Η υποδοχή και ο ενθουσιασμός των κατοίκων ήταν απερίγραπτος. Τα ελληνικά τμήματα της 19ης Δεκεμβρίου εκτόξευσαν συντονισμένη επίθεση κατοχικών θέσεων και ανάγκασαν τις τουρκικές δυνάμεις το πρωί της 21ης Δεκεμβρίου να υψώσουν λευκές σημαίες και να παραδοθούν, υπογράφοντας το σχετικό πρωτόκολλο. Τελευταία από όλα τα νησιά απελευθερώθηκε η Σάμος, τις οποίες οι κάτοικοι από τις 11 Νοεμβρίου 1912 είχαν ήδη αποκοινάξει τον τουρκικό ζυγό και είχαν σχηματίσει προσωρινή κυβέρνηση με τον Θεμιστοκλή Σοκούλη, κηρύζοντας την ένταξή τους με τη μητέρα Ελλάδα. Την 1η Μαρτίου 1913 διλοχεία πεζικού και με συνοδεία πολεμικού στόλου αποβιβάστηκε στη Σάμο και με τον τρόπο αυτό επικυρώθηκε η ένταξη της Σάμου με τη μητέρα Ελλάδα. Με την άφηξη και στη Σάμο των ελληνικών τριμάτων ολοκληρώθηκε η απελευθέρωση των νήσων του Αιγαίου εκτός της Δωδεκανήσου, η οποία από τις 4 Μαΐου του 1912 είχε περιέλθει από την Οθωμανική κατοχή στην Ιταλική κατοχή.